Λοιπόν, ήρθαμε να κάνουμε δοκιμή του το μικρό κινητή που πήρα από το ίντερνετ, 600 λιαμπέρ και τα λοιπά. Λοιπόν, το βάζουμε στην υποδοχή του εδώ. Τώρα με ένα χέρι βέβαια τάκ μπήκε. Βάζουμε, έχω αποσυνδέσει τις μπαταρίες, οπότε το βάζω στον μπόλο, στο ακροδέκτη τον έναν και το αρνητικό στο αρνητικό. Αναβοσβήνω και κάτι λαμπάκια εδώ ότι έχουμε ρεύμα και πάμε να δούμε. Τη μηχανή τώρα την έχω έξω βέβαια, δεν την αυτό. Βαριέμαι να ξεκουκουλώσω. Άκου. Και πάμε. Άκου. Μάλιστα. Αυτό ήταν. Τέλειο.